Γεια σας παιδιά, πάνω στο 15 εδώ. Και σήμερα παίζουμε Minecraft. Η συνέχεια καταστρέφω μια πόλη. Πάμε να παίξουμε. Αυτή τη φορά παιδιά θα φτιάξω και μια αρένα για να βάζω μέσα να παλεύουνε. Και για θεατές έχω τις μάγισσες. Ξεκινάμε παιδιά. Πάμε. Πάμε παιδιά. Modern Kitty. Μπαίνει μέσα. Έλα όμως, φόρτωσε. Φόρτωσε παιδιά, ξεκινάμε. Αν θυμάστε καλά είχαμε μείνει εδώ πέρα. Που είχαμε βουλιάξει εδώ πέρα αυτό το πράγμα. Δείξω ότι... Τι είχαμε βουλιάξει. Α ναι, το πλοίο αυτό. Σχεδόν όλο, ναι. Σου καταστρέψουμε όλο παιδιά. Όπα, καταλάς το άνεψα. Έσκασα, δεν πειράζει. Λοιπόν παιδιά, τι λέτε, πάμε να καταστρέψουμε αυτό το πλοίο? Ναι, φυσικά όχι, δεν πάμε να καταστρέψουμε, πάμε να φτιάξουμε αρένα. Λοιπόν, πάμε. Που σου δεν έχουμε και κτίριο εδώ να φτιάξουμε αρένα. Πού να φτιάξουμε εδώ στην εκκλησία. Ή πάνω εκεί στο κτίριο, όχι, δεν έχει μείνει και κάτι. Πάνω εκεί, στο πορτοκαλί κτίριο, τι έχει μείνει. Για πάμε να δούμε. Τι έχει μείνει εκεί. Εγώ δεν είχα καταστρέψει πορτοκαλί κτίριο. Τι χάλια, δεν γίνεται να φτιάξω εδώ αρένα. Εδώ γίνεται. Αλλά δεν λέω ότι θα είναι και τεράστια. Εντάξει. Και από ό,τι θυμάστε βρήκαμε και το αυγό Enderman. Μια χαρά. Αυγό. Πρέπει να πάρουμε και ένα άλλο αυγό τώρα. Το αυγό του Iron Golem. Ας το πάρουμε κάπου εδώ. Πρέπει να είναι το παλιό αυγό. Το βρήκαμε. Κάπου εδώ. Και το βρήκαμε. Αυτό είναι το Iron Golem. Ας το βάλουμε σε αυτό το καφέ, δεν ξέρω τι είναι. Και ας πάρουμε και αυγό σκελετού. Τώρα ας βάλουμε... Τι λέτε παιδιά να χτίσουμε την ραντάρα μας από TNT? Όχι, πλάκα κάνουμε. Πάμε να πάρουμε τα Diamond Blocks και τα Emerald Blocks. Βασικά, τι λέτε να τη φτιάξουμε με τέτοια? Βασικά, τι κάνει αυτό το αυγό? Και αυτό το αυγό τι κάνει? Ρίχνει χήνες. Από τώρα παλιό χίνα, όχι, βγάζω κι άλλες. Τι βλέπετε, τέλος πάντων. Άχρηστο. Λοιπόν, να πάρουμε και ένα άλλο αυγό της αράχνης. Που είναι αυτό εδώ. Με το Enderman, γιατί δεν το χρειαζόμαστε και πολύ. Και ας ξεκινήσουμε την αρένα μας. Παλιοχίνες. Πάμε. Έλα όμως. Τέλος. Πάρουμε ακόμα ένα και ακόμα ένα εδώ. Πάρουμε εδώ και εδώ. Και εδώ. Λίγο μικρή αρένα. Αλλά εντάξει. Πάμε να το εξώσουμε. Κάνουμε την αρένα μας. Και θα βάλουμε μέσα να παλέψουν γουάρδους και αράχνες και γκόλεμς. Τα αυγό της μάγισσας το έχουμε. Και να μην το έχουμε θα το πάρουμε. Σιγά τα αυγά. Πάμε παιδιά. Να το κάνουμε. Φτιάχνουμε το παλιό πράγμα εδώ πέρα πάνω της αρένας. Για να μην μπορούν να βγουν εκεί έξω. Και θα το κάνουμε αρκετά ψηλό για να μην βγαίνουν οι αράχνες έξω όταν τους πετάνε τα golems.
κάπου τόσο ψηλό το κάνουμε για να μην δίνει να φτιάξουμε τα golems. Πάμε να βάλουμε και εδώ, βάζουμε και εδώ, και εδώ, και εδώ, και εδώ, και εδώ, και εδώ, και εδώ. Και συνεχίζουμε. Μπήκα μια χίνα στην αρένα, βάζουμε ένα golem και την έσφαξε. Όχι, δεν σφάζουμε golems. Θα βάλουμε κάτι άλλο να σφάξει. Από εδώ ρε παλιό χίνα. Σου πω καμιά κουβέντα. Μια χαρά είναι εδώ το ύψος. Βάζουμε και λίγο, όχι, τι βλακεία έκανα ρε. Καλά, λέω να το κάνουμε και εκείνο όπως είναι το τέτοιο, το πάτωμα. Πάμε, συνεχίζουμε. Και πάμε κάτω, σπάμε αυτά. Βάζουμε ένα εδώ, ένα εδώ, ένα εδώ, ένα εδώ, ένα εδώ, ένα εδώ. Έλα όμως πιο γρήγορα. Εδώ, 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 εδώ πέρα, εκεί πέρα, παραπέρα, προς τα εκεί και παρακεί. Και συνεχίζουμε. Βάζουμε και εδώ το σπάμε όλο. Έτσι ωραία. Καλά, θα το τελειώσω και μόνος μου μετά αφού κάνω το βίντεο. Θα βάλω και μερικές λεπτομέρειες. Τι βλακεία έκανα. Λοιπόν, συνεχίζουμε. Συνεχίζουμε. Και... όχι ρε γαμώτο. Έτοιμο. Το πάρουμε τώρα. Με τι να το κάνουμε τώρα. Κάνουμε emeralds. Με τι να το κάνουμε. Με κάτι σκοτεινό λέω εγώ. Το κάνουμε με τέτοια. Μια χαρά. Όχι, κάτι δεν πάει έτσι. Έτσι, έτσι και έτσι και έτσι. Έλα μπες. Εδώ είναι δύο σκαλιά. Θα βάλουμε και ένα εκεί. Δύο σκαλιά. Βάζουμε εδώ πέρα, εδώ πέρα, εδώ πέρα και εκεί πέρα. Όχι εκεί ρε φίλε, εδώ. Άντε, επιτέλους. Λοιπόν, βάζουμε εδώ, εδώ, εδώ και τώρα αυτό το καλύβουμε κάπως έτσι, όχι δεν πάει έτσι, πάει έτσι, έτσι, έτσι και έτσι. Και σε αυτό κάνουμε το ίδιο. Έτσι, έτσι. Έτσι και έτσι και έτσι. Τρία σκαλάκια, τέλεια. Εδώ, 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 ούτε όλος εκεί θα πήγαινε, αλλά τέλος πάντων. Συνεχίζουμε.
θα γίνει ωραία αρένα να παλεύουν μέχρι θανάτου. Να έρχονται και πολλοί θεατές. Για την ακρίβεια εγώ θα βάζω θεατές, αλλά τέλος πάντων. Εδώ και εδώ. Ας κλείσουμε και το άλλο. Εδώ, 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 όχι. Εδώ και εδώ. Εδώ, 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 εδώ. Εδώ, όχι. Εδώ και εδώ και εδώ. Σωστό είναι, ναι, σωστό είναι, τέλεια. Το κατεβάζουμε εκεί κάτω και συνεχίζουμε. Θα βάλουμε εδώ μέσα να παλεύουν γουάρδους. Ας βάλουμε από τώρα. Σκελετούς, σκελετούς, σκελετούς. Γιατί καίγονται ρε. Με creepers. Παλεύουνε. Δεν βλέπω κάτι. Αυτό το πράγμα. Άγωστο. Golems. Με γουάρδους. Καλά τα σφάξανα τα γκόλεμ. Παλέψτε με λίγο τους σκελετούς. Και βάζουμε και golems. Και αράχνες πολλές. Να πεθάνουν όλα. Ω Παναγία μου, γιατί έκανε. Πάρε λίγο να βγει έξω η αράχνη. Παίζουμε και βάζουμε τα κολοπράματα που θα μας πάρει 4 ώρες. Άμα πια. Πότε θα μπει. Και μην ξεχνάς, κάνε εγγραφή για να μπεις στους YouTubers. Και like αν σας αρέσει το βίντεο μέχρι τώρα. Και αν βλέπετε μέχρι τώρα, γράψτε στα σχόλια αρένα. Τι γίνεται μέσα με τη μάχη. Καλά πάμε. Οπα ρε, τα σφάξαν όλα. Λοιπόν, πάμε και αράχνες να βάλουμε πολλές. Παλεύουνε. Όχι, δεν παλεύουν αυτές. Όπα, κάτσε, πες να παλεύουν. Όχι, ρε, βγαίνουν έξω. Γκόλεμ. Τι την έκανε ρε. Η αράχνη έφυγε. Κέλ. Βάλουμε και έναν γουάρδο. Συνεχίζουμε και συνεχίζουμε. Συνεχίζουμε μέχρι να τελειώσουμε την αρένα. Συνεχίζουμε. Βρέχει κιόλας. Μια χαρά, ζωντανή είμαστε. Λοιπόν, εδώ ας βάλουμε και εδώ, και εδώ, και εδώ, και εδώ.
εδώ, εδώ, εδώ και εδώ. Δεν βλέπω καλά, παιδιά. Δεν βλέπω καλά εδώ πέρα μες στη νύχτα. Ίσα ίσα μπορώ και βλέπω εδώ την αρένα. Κανονικά είναι guardi full. Έτοιμη αρένα. Λοιπόν, τώρα θα βάλουμε σκελετούς. Πολλούς. Και αρκετές αραχνούλες. Και γκόλεμς. Παιδιά, τέλεια δεν είναι η αρένα μας. Λοιπόν, πρέπει να κοιμηθούμε. Πρέπει να βρούμε κάπου ένα κρεβάτι. Λοιπόν, πού είναι το κρεβάτι? Λοιπόν, πού είναι το παλιό κρεβάτι? Λοιπόν, τα πετάμε αυτά για να... Τα πετάμε. Λοιπόν, ας πάρουμε ένα βιβλιαράκι. Πού το έχει το βιβλίο? Ναι, κάπου εδώ. Να, στο πάρουμε. Δεν λέει τίποτα. Θα γράψω τι νόημα. Βασικά τι νόημα έχει, δεν έχει νόημα. Δεν έχω βιβλίο, τι νόημα έχει. Τι να γράψω, καλημέρα παιδιά. Πού είναι η αρένα μου τώρα? Δεν βλέπω κιόλας εδώ μέσα στο σκοτάδι. Και σκοτεινή η αρένα. Τι, τα σφάξαν οι guardi όλα ρε. Γκόλεμ. Να σφάξουν τους ωραίους guardiους. Γκόλεμ. Κι άλλα γκόλεμ. Σφάξε τον guard όμως. Θα δούμε και κάτι αραχνούλες να παλέψετε με τα golems. Και κάτι ωραίους σκελετούς. Και εγώ την κάνω να πάω να καταστρέψω. Πού θα βρω το κρεβάτι ακόμα δεν... Πού θα βρω το παλιό κρεβάτι? Ψάχνω 1000 χρόνια. Δεν βρίσκω, σιγά μην έχει κρεβάτι εδώ. Ούτε... Δεν γίνεται να μην έχει ούτε εδώ κρεβάτι. Να το, επιτέλους. Λοιπόν, εμείς θα πάρουμε αυτό για να ταιριάζει με την αρένα μας, μαύρο. Και θα κοιμόμαστε στην αρένα από εδώ και... Τι βλακεία έκανα. Πέσε μέσα. Ευτυχώς. Τι τον έκανε? Τι τον έκανε ο άλλος? Τι τον έκανε ρε? Παλέψτε όμως λίγο. Όπα, μη βγείτε έξω εσείς. Πρέπει να βάλω και TNT εδώ. Δεν θα το κάψω, μην ανησυχείτε, δεν το καίω το σπίτι μου. Εγώ δεν είμαι και Βλαντιμίρας, που λέει ένα φίλο μου. Για να το βρίσκω, ας κοιμηθούμε. Κοιμάμαι για να περάσει αυτή η νύχτα, όπως λέει και εδώ. Ευτυχώς ξημέρωσε και τώρα βλέπω μπροστά μου. Πάμε να γκρεμίσουμε κανένα κτίριο, τι λέτε? Λοιπόν, θέλω να πάμε να γκρεμίσουμε το τεράστιο πλοίο. Βασικά, ας γκρεμίσουμε αυτό το σπιτάκι.
τι λέτε, λέω να γκρεμίσουμε το δρόμο. Θα τα ανάψουμε όμως και αυτά, καλού κακού να γκρεμιστούν. Πάμε να γκρεμίσουμε το δρόμο. Για να ξέρουμε που είναι η γέφυρα. Ποια γέφυρα, τι λέω ρε μου το. Για να ξέρουμε που είναι το... Βάζουμε πολλά TNT στο δρόμο, πάρα πολλά TNT στο δρόμο για να σκάσει. Πάρα πολλά, έτσι ωραία. Να σκάσει όλος ο δρόμος. Μήπως δούμε και καμιά σπηλιά. Λοιπόν, βάζουμε κι άλλα εδώ. Κι άλλα. Και εδώ. Λοιπόν, μερικά TNT εδώ πέρα. Εδώ και εδώ, έτσι ωραία. Και θα τα βάλουμε να σκάσουν. Παιδιά, ξεκίνησε. Παιδιά, θα γίνει καταστροφή εδώ. Παιδιά, καταστρέφεται όλος ο δρόμος. Παναγία μου. Και πάει και στην εκκλησία. Ευτυχώς, παιδιά. Τι κάναμε εδώ πέρα. Ανοίξαμε. Παιδιά, από πού έρχεται το νερό. Νομίζω βρήκα την τρύπα που έρχεται το νερό. Κλείσω. Αυτή πρέπει να είναι. Όχι, δεν είναι αυτή. Παιδιά, βρήκαμε εδώ κάτω χαμό, παιδιά, κάναμε χαμό εδώ πέρα. Παιδιά, καταστράφηκε και λίγη αρένα μας. Τι μαλακία κάναμε. Βλακία κάναμε τώρα. Τώρα καταστράφηκε η αρένα μας. Γαμώτο. Περγαμώτο. Τα αερογκόλες μέσα έχουν μείνει. Άντε παλέψτε με μερικές αράχνιδες και μερικούς σκελετούς. 2 σκελετούς, άντε. Παλέψτε. Έγινε βλακεία τώρα. Γαμώτη. Γαμώτο, έγινε βλακεία. Βλακεία. Τεράστια βλακεία. Πού τώρα. Συνεχίζω, παιδιά. Πάμε να συνεχίσω. Να την ξαναφτιάξω τώρα. Εγώ φταίω τώρα που δίλησα το δρόμο. Πού σου. Τι βλακεία έκανα. Ευτυχώς την έφτιαξα την αρένα. Λοιπόν, πάμε να γεμίσουμε ένα πλοίο. Θα γκρεμίσουμε αυτό εδώ, το τεράστιο. Βασικά θα το κατασπαράξουμε. Θα του βάλουμε πάρα πολλούς γουάρδους για να το κατασπαράξουν. Και θα βάλουμε και τέτοιους να παλέψουν. Θα το κατασπαράξουμε. Ουσιαστικά θα το κατασπαράξουμε όλο.
Μην πηδάτε στη θάλασσα ρε βλαμμένοι. Μην πηδάτε στη κολοθάλασσα. Ελάτε να παλέψετε με σκελετούς και iron golems. Σας βάζω και iron golems, ορίστε. Παλέψτε. Θέλω να γίνει σκοτωμός στο πλοίο. Παλέψτε. Παλεύετε. Άντε παλέψτε. Να δω τι θα καταλάβετε. Παλέψτε. Θα βάλουμε και TNT στο πλοίο όσο παλεύουν. Το γεμίσουμε όλο έτσι ωραία. Βάζουμε και εκεί παντού ωραία TNT. Παντού TNT όμως, παντού. Τα TNT είναι η λύση για όλα, να καταστρέψεις τα πάντα. Σπάμε, βάζουμε και άλλα TNT. Τέλεια, βάλουμε πολλά. Και τώρα να ξεκινάμε να βάλουμε εδώ πέρα. Για να καταστραφούν τα πάντα. Να μην μείνει ούτε κάρβουνο να μείνει. Βάζουμε κι άλλα εδώ στη μήνυα καταστραφή, να μην μείνει τίποτα. Τέλος πάντων. Βάζουμε κι άλλα, ούτως ή άλλως δίπλα είναι θα καταστραφούν. Δεν χρειάζεται να βάλουμε εκεί. Βάζουμε εδώ. Βάζουμε και εδώ. Και εδώ. Το γεμίσουμε όλο. Συνεχίζουμε. Να γκρεμιστεί όλο θέλουμε. Να μην μείνει ούτε κάρβουνο. Φυσικά δεν πειράζει να μείνει και κάτι, τέλος και να μείνει κάτι, θα καταστραφεί. Θα καταστρέψω μετά. Συνδέουμε και αυτά τα TNT. Βάζουμε και εδώ TNT. Βάζουμε και εκεί. Καλού κακού έτσι να υπάρχουν. Και εδώ. Λοιπόν παιδιά, θα ανάψουμε το πιο ψηλό TNT. Όταν το γεμίσουμε όλο το πλοίο, θα ανάψουμε το πιο ψηλό TNT. Και όταν το ανάψουμε, λοιπόν, φτάσαμε στη σημαία, τέλεια. Τώρα θα κατεβούμε και να φτάσουμε στην αγγλική σημαία κάτω-κάτω. Όχι ρε γάμο, το έπεσα στη θάλασσα. Θα βάλουμε και TNT πάνω εδώ στη σημαία να καταστραφεί όλη. Μόλις θα ανάψουμε το πιο ψηλό TNT που είναι πάνω στη σημαία, εκεί πέρα αυτό. Και μόλις θα ανάψουμε αυτό, θα ανάψω τα κάτω TNT τα πάνω. Δεν με νοιάζει ποια θα ανάψω. Τις όλες όλα και θα καταστραφεί όλο το παράδεισμα. Μια χαρά εδώ, μια χαρά. Διαλυμένο. Συνεχίζουμε παιδιά, να το διαλύσουμε όλο, το γεμίζουμε όλο με TNT's και άλλα ωραία να καταστραφεί όλο.
τελειώμα να γίνουν όλα. Και τι είχε αγγλική σημαία. Εμείς είμαστε Έλληνες, παιδιά, τι λέμε τώρα. Σιγά μην είχε αγγλική σημαία και έπαιζε Έλληνες, παιδιά. Φανταστείτε. Πρέπει να το καταστρέψω, αναγκαστικά. Θα πάω στην αρένα μου να δω τι έγινε με τις μάχες. Λοιπόν, από ό,τι φαίνεται δεν τα καταφέραμε να το γεμίσουμε όλο σήμερα. Το γεμίσουμε την επόμενη μέρα του Minecraft. Το Minecraft το κανονική ημέρα, ρε παιδιά. Σήμερα θα το γεμίσουμε, για να το γέμιζα άλλη μέρα. Συνεχίζουμε. Βάζουμε κι άλλα την καταστροφή εδώ. Καλά, το κλειδί δεν μας πειράζει και πολύ, αλλά είπαμε τώρα μας πειράζει. Βάζουμε κι άλλο έτσι που θα μου γεμίσει. Συνεχίζουμε, βάζουμε κι άλλο. Δεν χρειάζεται να βάλουμε άλλα, θα βάλουμε πολλά. Άντε, τέλος. Πάμε τώρα να βάλουμε και μέσα στο πλοίο. Και σε λίγο θα πάμε για να κοιμηθούμε στο κρεβατάκι. Στο αληθινό κρεβάτο, κρεβάτο Minecraft. Ένα παλιό πράγμα. Γεμίζει με TNT. Ειδικά το μπροστινό εδώ θέλω να γεμίσει. Το πίσω εννοούσα. Το πίσω θέλω να γεμίσει εδώ πέρα. Το μποστάνι, δεν ξέρω. Ίδια ήταν από ό,τι κατάλαβα. Συνεχίζω να τελειώσει όλο έτσι ωραία. Έτσι ωραία τελειώσει όλο. Πάμε. Συνεχίζω να τελειώσει όλο. Συνηθίζω τι έγινε, κόλλησες εκεί, τι είσαι εσύ, δεν ξέρω. Λιβελούλα τι είσαι, δεν ξέρω, μαγική νεράιδα, δεν ξέρω τι είσαι, δεν με νοιάζει. Συνεχίζουμε και βάζουμε και άλλα TNT να γεμίσει όλο. Να μπορούμε επιτέλους να το διαλύσουμε όλο, να μην το ξαναβάσουμε στο πλοίο ποτέ. Φανταστείτε, παιδιά, εδώ αρχίζαμε και αν φανταστείτε να ξαναρχίζαμε και να έχει διαλυθεί ο κόσμος. Είχε φάση. Συνεχίζουμε. Γιατί θα γίνει συνεχίσει τόση ώρα, πότε θα μπουν όλα τα TNT επιτέλους πάνω εδώ. Παλιό TNT. Η μια στιγμή να βρείτε ότι μας τελειώσουν τα TNT που δεν γίνεται να τελειώσει γιατί είναι ατελείωτα. Μ' αρέσει που λέει και ένα stack. Ένα stack με τίποτα, ένα stack αυτό. Συνεχίζουμε, παιδιά, συνεχίζουμε. Συνεχίζουμε κι άλλο. Πρέπει να συνεχίσουμε να γεμίσει όλο. Γιατί θα πέσουμε και μερικά διαιτή στη θάλασσα. Που αυτό μας συμφέρει. Γιατί θα καταστρέψουμε και ό,τι έχει μείνει πάνω κάτω στη θάλασσα. Οπότε σχετικά μας συμφέρει. Μας φέρει πάρα πολύ για την ακρίβεια. Να παίζουν TNT στη θάλασσα. Γιατί θα καταστρέψω και ό,τι κάποιο έχει μείνει από την προηγούμενη φορά που καταστρέψω το πλοίο. Σχεδόν όλο.
Λοιπόν, πρέπει να είναι έτοιμο το πλοίο. Όχι ρε φίλε, δεν είναι έτοιμο, θέλει ακόμα μπόλικο. Πού σου τώρα. Πότε θα μπείτε ρε παλιό TNT εντελώς. Γεμίστε πια. Γεμίστε πια. Παναγία μου. Γεμίστε παλιό. Το παλιό πλοίο δεν γεμίζει. Δηλαδή παιδιά δείτε λίγο πως το έχω κάνει. Αυτό είναι σαν πιο πλοίο. Αν το δει κάποιος από μακριά φαίνεται θα σας πει say what the fuck. Αυτό θα σου πει. Αν κάποιος δει το πλοίο, μπει στον κόσμο και δει το πλοίο, τελαθεί όποιος δει αυτό το πλοίο, πως το έχω κάνει, έτσι πως με το TNT. Και φανταστείτε έρχεται την επόμενη μέρα και λέει μπρα, διαλύεται. Δεν διαλύεται όλο πια. Γιατί δεν διαλύεσαι, παλιό πλοίο. Γιατί δεν μπαίνεις, δεν διαλυθείς όλο. Διαλύσου ρε παλιό πλοίο. Έλα παλιό πλοίο, έχω βάλει χιλιάδες TNT, πότε θα μπορέσω να σε διαλύσω. Εδώ έχω βάλει πάνω από 1 εκατομμύριο TNT, παίζει να έχω βάλει. Χιλιάδες TNT έχω βάλει ρε παλιό πλοίο, άντε πια. Γέμισε επιτέλους. Σου κατέστρεψε το κάτω σου την προηγούμενη φορά. Τώρα θα σε καταστρέψω όλον. Όλο θα σε καταστρέψω. Λοιπόν, το έχουμε φτιάξει αυτό καλά από ό,τι φαίνεται διαλυμένο. Μια χαρά. Σίγουρα θα πέσουν και θα φύγουν και παρά έξω το TNT. Οπότε ας βάλουμε εδώ πέρα TNT. Έχω τρελαθεί να λέω TNT. Συνεχίζουμε ρε φίλε, συνεχίζουμε μέχρι να καταστρέψω το παλιό πλοίο. Παλιό πλοίο, καταστρέψου πια. Δεν μπορώ άλλο, θα το κάνω τώρα. Θα το καταστρέψω τώρα. Δεν παίζει, δεν γίνεται άλλο. Δεν αντέχω άλλο. Μου σπάσα τα νεύρα. Ενώνω αυτό το TNT και το καταστρέφω τώρα. Στο δευτερόλεπτο. Πάμε να ανάψουμε το πιο ψηλό TNT. Που είναι πάνω στη σημαία, είπαμε, είναι αυτό. Τα ανάψαμε παιδιά. Τώρα όταν σκάσει θα γίνει χαμός. Παναγία μου, ξεκίνησε ο χαμός. Παναγία μου, γίνεται χαμός εδώ. Παιδιά, δείτε λίγο τι γίνεται χαμό. Βάλαμε πάνω από 1000 εκατομμύρια TNT. Παιδιά, κάναμε τρύπα στα άλλα, αλλά τώρα κλείνει, βλέπετε. Παναγία μου. Τι έμεινε στον πάτο της θάλασσας. Έμεινε τίποτα. Μπα. Ένα ζόμπι. Περιμένω. Παιδιά, δεν έχει μείνει. Ούτε διέλυσα το μεγαλύτερο πλοίο, παιδιά. Έχουν μείνει. Έχω κάνει μια τρύπα στα θάλασσα και έχουν μείνει μόνο λίγοι ιστοί. Πώς έγινε αυτό, τι κατέστρεψε, παιδιά. Κατέστρεψε όλο τον κόσμο τώρα. Λοιπόν, παιδιά, αυτό ήταν το Minecraft και αν σας άρεσε, βάλτε like και μην ξεχνάτε, κάντε εγγραφή για να μπει στους YouTubers. Και τα λέμε στο επόμενο βίντεο που μάλλον θα συνεχίσω το προηγούμενο Minecraft με τα OP Chest. Και τα λέμε...